Λοιπόν, συνεχίζουμε με άλλα αθλήματα. Πάμε σε ορεινό τρέξιμο. Έγινε στην Κέρκυρα. Για 5η συνεχόμενη χρονιά πραγματοποιήθηκε το Corfu Mountain Trial, στο οποίο συμμετείχαν 600 αθλητές, μεταξύ αυτών 240 αθλητές από την Ευρώπη, την Ιαπωνία, τη Σιγκαπούρη και τη Βραζιλία. Υπήρχαν 4 διαδρομές στον φετινό αγώνα, 80 χιλιόμετρων, 40 χιλιόμετρων, 17 και 8. Τα 80 ξεκίνησαν τη νύχτα. Ναι, και αυτό φαντάζομαι είναι πολύ δύσκολος ο αγώνας, έτσι. Είναι πολύ δύσκολο τώρα να ξεκινάς να τρέχεις από τις 12 η ώρα τα μεσάνυχτα. Εγώ πάντως δεν θα το έκανα, όσο και να μπορούσα. Λοιπόν, αφετηρία και τερματισμός του αγώνα ήταν η κεντρική πλατεία στις Μπενίτσες. Ο Νίκος Γιαννόπουλος που έχει κάνει το ρεπορτάζ και το βίντεο έτρεξε ή απλά έκανε το βίντεο? Νομίζω ότι μόνο το βίντεο θα έκανε, γιατί δεν νομίζω να έχει την φυσική κατάσταση για κάτι τέτοιο. Για να δω. Καταπληκτικές όσο και δύσβατες διαδρομές, απίθανα τοπία, έντονος συναγωνισμός, σπουδαίοι αθλητές από 14 χώρες. Σίγουρα ναι, ο 5ος Διεθνής Αγώνας Ορεινού Τρεξίματος της Κέρκυρας άφησε τις καλύτερες εντυπώσεις. Η φετινή διοργάνωση θεωρώ την επιτυχία της ότι ήταν ο κόπος των προηγούμενων ετών. Θεωρώ ότι η ομάδα μας εφέτος των εθελοντών και η ομάδα η οργανωτική ήταν πάρα πολύ δυνατή. Κορφού Mountain Trail, εναλλακτική μορφή τουρισμού όσο και αθλητισμού. Ο λεγόμενος άθλοτουρισμός σε όλο του το μεγαλείο. Η διαδρομή ήταν εξαιρετική. Οι εικόνες που βλέπουμε είναι ανεπανάληπτες, μοναδικές. Αξίζει να έρθουν όλοι οι αθλητές και μη να συμμετέχουν στον αγώνα. Είναι μια εμπειρία. Ήταν φανταστικά, περάσαμε υπέροχα και κάθε χρόνο ελπίζουμε να συνεχίσουμε να παρευρισκόμαστε εδώ στις Μπενίτσες. Στα 80 χιλιόμετρα πρότευσε ο Φάνης Αρκουμάνης, ο οποίος κάλυψε την απόσταση σε κάτι λιγότερο από 10 ώρες. Το συστατικό της επιτυχίας είναι η αγάπη των διοργανωτών για όλους αυτούς τους αγώνες που παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Είναι πανέμορφα τα μονοπάτια, σου δίνει τη δυνατότητα να βλέπεις τα ορεινά της Κέρκυρας. Στα 40 χιλιόμετρα την πρωτιά μοιράστηκαν η Θωμάς Ανδρούτσος και Κοσμάς Πλακετάς. Έρχονται νέα παιδιά, αυτό. Η διοργάνωση ήταν φοβερή, το νησί γέμισε αθλητές, είχε πολύ καλό καιρό. Στα 8 χιλιόμετρα νίκησε η Έφη Φλόρου, ενώ στα 17 πρώτος ήταν ο Σπύρος Κουρούτης. Ξεχωριστή συμμετοχή αυτή του Ολυμπιονίκη της Κοπηλασίας Γιάννη Κουρκουρίκη, που πήρε την 4η θέση στα 80 χιλιόμετρα. Πες μας Γιάννη, πώς είδες τον αγώνα? Ο αγώνας πανέμορφος, τα μονοπάτια πανέμορφα, κάναν πολύ καλή δουλειά τα παιδιά με την καθαριότητα των μονοπατιών και αυτό είναι το κυρίως κομμάτι που θέλουμε εμείς οι δρομείς. Πέρα από αυτό είναι και μια εναλλακτική μορφή τουρισμού. Μάθαμε την Ελλάδα τρέχοντας. Διοργανωτής ήταν ο όμιλος ορεινού τρεξίματος Κορφού Mountain Trail. Υποστηρικτές ήταν η Περιφέρεια Ιωνίων Νήσων και ο Δήμος Κέρκυρας.